Γεια σας! Σήμερα βρισκόμαστε σε μια τοποθεσία μόλις 10 λεπτά από το κέντρο του Βόλου. Σε μια περιοχή που συνδυάζει ιδιωτικότητα και απίστευτη φυσική ομορφιά, στον Άνω Βόλο. Έχουμε έρθει να δούμε μια εντυπωσιακή μεζονέτα 365 τετραγωνικών, χτισμένη σε οικόπεδο 2,5 στρεμμάτων. Ένα από τα πολλά πλεονεκτήματα του ακινήτου είναι η ανεμπόδιστη θέα στην πόλη του Βόλου και στον παγαστικό. Η κατοικία αναπτύσσεται σε 3 επίπεδα και προσφέρει χώρους που συνδυάζουν άνεση, λειτουργικότητα και διαχρονική αισθητική. 4 υπνοδωμάτια, 2 σαλόνια, 2 κουζίνες, 4 μπάνια και ένα αυτόνομο στούντιο δημιουργούν ένα ακίνητο ιδανικό τόσο για οικογένεια όσο και για φιλοξενία. Ο περιποιημένος κήπος, η ιδιωτικότητα του οικοπαίδου, οι άνετοι εξωτερικοί χώροι ολοκληρώνουν μια πραγματικά ιδιαίτερη πρόταση κατοικίας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Σιάνος από το γραφείο της Ρήμαξ Ομή και την ομάδα Σιάνος Παπαγεωργίου. Για περισσότερες πληροφορίες επικοινωνήστε μαζί μου.